Hey guys, τι κάνετε? Τρελαντίνος εδώ και είδατε το βίντεο που έκανα με τον SpongeBob. Άμα δεν το έχετε δει, πάτε δείτε το στο κανάλι του. Ναι. Τι να πούμε? Ναι. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Θέλετε να κάνω πάλι βίντεο με το SpongeBob? Που ξαναλέω, άμα δεν το έχετε δει, πάτε δείτε το στο κανάλι του. Κάνει ωραία βίντεο. Και δείτε το, ναι. Κάντε και μια εγγραφή και σε μένα εννοείται, άμα θέλετε. Και ναι. Αυτό τι άλλο να πούμε? Και θα κάνω gaming βίντεο στο κανάλι μου με τον SpongeBob. Ναι. Είχαμε κάνει gaming βίντεο στο κανάλι του Roblox και τώρα σε μένα. Εγώ ανυπομονώ για αυτή τη μέρα που δεν ξέρουμε με πότε θα έρθει. Μπορεί κανένα Σαββατοκύριακο. Ναι. Ξέρω και εγώ τι να πούμε, ρε παιδιά. Ναι, αυτά. Για να σας δείξω λίγο εδώ πέρα το μέρος, ξέρω εγώ. Δεν έχω και τίποτα άλλο να πω. Εγώ αυτό εδώ πέρα δεν είναι το σπίτι μου, είναι η γιαγιά μου. Αυτά. Ναι, guys, εγώ λέω να σταματήσω το βίντεο γιατί δεν ξέρω και τι να πω. Και ναι. Τέλος πάντων. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. 3 λεπτά ήτανε. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Τώρα το άλλο βίντεο μπορεί να είναι το gaming, αυτό στο Roblox. Που θα κάνω με τον SpongeBob. Και ξανά λέω, πάτε δείτε το κανάλι του. Είναι πολύ ωραίο. Κάντε μια εγγραφή και σε μένα. Και like. Γράψτε και σχόλιο άμα θέλετε. Και bye bye.